around, got the whole thing wobbling, wobbling, wobbling. When I come around, got the whole thing wobbling. Γεια σας! Ναι, είμαστε πίσω για δεύτερη σεζόν, μετά από ένα χρόνο. Κάναμε ένα αρκετά μεγάλο διάλειμμα, δεν νομίζω να το ξανακάνουμε. Επίσης και οι δύο έχουμε πλέον πολύ καλά μηχανήματα, πολύ καλά μασίνια και είμαστε πίσω για και όχι μόνο μηχανήματα, και κάμερα. Α, ναι, πήραμε καινούργια κάμερα που δεν τη βλέπετε αυτή τη στιγμή. Έχουμε ένα ωραίο background, έχουμε την Nike στα χαλιά, έχουμε αλλάξει χώρο. Εντάξει, καλά νομίζω. Α, νομίζω βάψαμε και τους τοίχους. Έβαψε τοίχους. Όχι. Εντάξει, αυτό το κάνουμε πιο μετά. Θα κάνουμε επίσης εκτός από gaming βίντεο και διάφορα vlogs, διάφορα και να περιμένετε πολλά. Εντάξει, πολλά. Περιμένετε πράγματα. Να πούμε ότι το πρόγραμμα δεν θα έχει αρχή, να ξέρετε. Ναι, μετά ίσως βγάλουμε κάποιο πρόγραμμα. Όταν μπορέσουμε και... Τα βίντεο θα βγαίνουν αβέρτα κουβέρτα. Μπορεί να είναι 3, μπορεί να είναι 2, μπορεί να είναι 1 την εβδομάδα η αρχή. Μετά όμως θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα ώστε να δείτε και εσείς τα βίντεο. Ναι. Πρέπει να επιλύσουμε ένα πρόβλημα το πώς θα παίζουμε και οι δύο στον ίδιο χώρο. Κοίτα, σκέφτηκα ότι όταν είναι single player τα παιχνίδια θα άρχισε εδώ να παίζουμε ή σε σένα, ξέρω εγώ, ανάλογα. Και μπορεί ο καθένας να κάνει και δικό του βίντεο αν θέλει μόνος. Θα δούμε. Εντάξει, αυτά. Ευχαριστούμε που είσαστε πίσω. Μικρό βίντεο για ενημέρωση. Κρατιέστε σε αυτή την πίστη, μου αρέσει. Καλά, εντάξει, αλλά εντάξει. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Γεια σας.